Καταρχήν μου πάνε και εμένα να κάτσω εδώ σε ένα σημείο χ που είναι. Χαίρετε. Για το ξεκινήσω λίγο. Okay. Το θέμα το οποίο θέλω να παρουσιάσω είναι ένας απλός μηχανισμός σκέψης, ο οποίος όμως να μπορεί να υποστηρίζει και λειτουργίες μνήμης. Και έτσι, αφού περιεργαστούμε αυτό το μηχανισμό, να συζητήσουμε προβλήματα ευρύτερου κοινωνικού ενδιαφέροντος. Θα έλεγα ότι είναι μια συνέχεια της προηγούμενης παρουσίασης σε λίγο διαφορετικό επίπεδο. Το πρώτο πρόβλημα το βρήκα στο βιβλίο του Δημοτικού Σχολείου και είναι ο Πέτρος και η Μαρίνα, οι οποίοι πήγαν στη Λαϊκή να αγοράσουν ντομάτες. Λέει ο Πέτρος, πόσο κάνει ένα κιλό ντομάτες? Του λέω, μα ανάβεις ένα 40. Ένα 40, λέει, θέλουμε 2 κιλά. Ορίστε, λέει, 2 κιλά. Πόσο κάνουν τα 2 κιλά? 2,80, λέει. 2,80. Κάτι δεν πήγαινε καλά σε αυτές τις πράξεις και έτσι αποφάσισα να κάνω μια επαλήθευση με την απλή μέθοδο των τριών. Άμα το ένα κιλό ντομάτες κοστίζει 1,40, τότε τα 2 κιλά πόσο? Δύσκολο. Στην προσπάθεια να λύσω αυτό το πρόβλημα, βρήκα ένα άλλο πρόβλημα, ακόμα δυσκολότερο, στην άλγεβρα ΕΠΑΛ Β τάξης, το οποίο λέει ότι τον 5ο π.Χ. αιώνα, ο Ζήνων ο Λεάτης προκάλεσε μεγάλη σύγχυση στους σοφούς, γιατί τους είπε ότι ο γοργοπόδαρος Αχιλλέας δεν προσθένει να φτάσει τη Χελώνα αν αυτή προπορεύεται. Και ζητούσε το πρόβλημα να συζητηθεί αυτή η αντινομία. Εδώ ανέτρεξα σε ένα λισάρι για να βρω ποια είναι τα παράδοξα του Ζήνωνα και βρήκα τα φυσικά του Αριστοτέλη. Διαπίστωσα λοιπόν ότι ο Ζήνωνας είχε 4 παράδοξα. Το πρώτο ήταν ο Αχιλλέας. Τι λέει σε τον Αχιλλέα? Λέει ότι για να φτάσει ο Αχιλλέας τη Χελώνα θα πρέπει να φτάσει μέχρι τη μέση και μετά τη μέση, τη μέση και τη μέση, μέση. Άρα θα χρειαστεί να κάνει έναν άπειρο αριθμό διεργασιών. Άρα δεν θα φτάσει ποτέ. Βέβαια, το ερώτημα είναι πώς κατάφερε ο Αχιλλέας να φτάσει καταρχήν μέχρι τη μέση για να φτάσει τη μέση, μέση να δυσκολευτεί. Αλλά αυτό το λύνει στο επόμενο παράδοξο που είναι η διχοτόμος. Εκεί λέει ότι για να φτάσει στη μέση πρέπει να φτάσει στη μέση πριν τη μέση και στη μέση πριν τη μέση τη μέση. Και επομένως δεν θα ξεκινήσει ποτέ. Βλέπουμε λοιπόν ότι το δίλημα είναι αν υπάρχει ή δεν υπάρχει κίνηση. Το επόμενο παράδοξο που είναι και το ομώνυμο της παρουσίασης είναι το βέλος. Δηλαδή φανταστείτε ένα βέλος το οποίο το κινηματογραφείτε και μετά κοιτάτε τις εικόνες καρέ-καρέ. Σε κάθε καρέ το βέλος στέκεται. Λέει λοιπόν ο Ζήνωνας, εκεί που είναι δεν μπορεί να πάει γιατί είναι ήδη, και εκεί που δεν είναι δεν προφταίνει να πάει γιατί δεν παρέρχεται χρόνος. Άρα δεν κινείται. Το επόμενο το στάδιο απλώς μπλέκει τη σχετική κίνηση στη μέση, αλλά είναι το ίδιο αποτέλεσμα. Αυτό που έχει ενδιαφέρον στα παράδοξα αυτά είναι ότι είτε ο χρόνος είναι συνεχής, είτε είναι διακριτός, κατά το Ζήνωνα δεν υπάρχει κίνηση. Να πω ότι οι αρχαίοι είχαν πρόβλημα με την κίνηση, γι' αυτό το λόγο και ο Πλάτωνας απαιτούσε ο τετραγωνισμός του κύκλου να γίνει με κανόνα και διαβήτη. Ενώ γίνεται πολύ εύκολα με ένα άλλο όργανο που λέγεται τετραγωνίζουσα, αλλά είναι προσοικιστικό όργανο. Θεωρούσαν ότι οι θεοί δεν χρησιμοποιούν τέτοια όργανα στο αρχιτεκτονικό του σχέδιο. Έτσι λοιπόν έφυγα από εκεί και πήγα στα του Θεού. Υπάρχει ένα πρόβλημα, είναι κλασικό πρόβλημα της φιλοσοφίας, είναι το πρόβλημα του κακού. Λέει, για παράδειγμα, πώς είναι δυνατόν ένας καλός και παντοδύναμος Θεός να επιτρέπει να υπάρχει κακό? Λέει ο David Hume. Θέλει αλλά δεν μπορεί, τότε είναι ανίκανος. Μπορεί αλλά δεν θέλει, τότε είναι κακόβουλος. Θέλει και μπορεί, γιατί υπάρχει κακό? Ένα σύστημα, μια φυσική διεργασία η οποία κρατάει μνήμες, είναι η διεργασία της υστέρησης. Η στέρηση είναι όταν ένα σύστημα από το σημείο Α θέλει να πάει στο σημείο Β, ακολουθεί τον δρόμο 1. Αλλά όταν επιστρέψει από το Β στο Α, ακολουθεί έναν άλλο δρόμο, το 2. Άρα λοιπόν δημιουργείται ένας βρόχος υστέρησης. Αυτός ο βρόχος υστέρησης έχει ένα πλαίσιο καταστάσεων το οποίο επιτρέπει να κρατιούνται μνήμες. Για παράδειγμα, αν υποθέσουμε ένα σημείο Ζ μέσα στο πλαίσιο υστέρησης, τότε αυτό μπορούμε να το προσεγγίσουμε από ένα σημείο μνήμης, ένα return point memory από το Χ1. Μπορούμε όμως να το πλαισιάσουμε και από ένα άλλο σημείο, το Χ2. Αν αφήσουμε τώρα το σύστημα κάπως στο χρονικό διάστημα, ξεχάσουμε από πού πήγαμε, αυτό θυμάται και θα πάει από εκεί που ήρθε. Τώρα το έχω σχεδιάσει να πηγαίνει στο Χ2.
Ένα απλό παράδειγμα υστερητικού συστήματος είναι αυτό εδώ πέρα. Κάνει μια άξονα τοχή και πάνω κινείται μια ράβδος. Τώρα η ράβδος αυτή την έχω ζωγραφίσει να είναι σαν το τάφ του τέντεξ εδώ για να καλοπιάσω εδώ τους διοργανωτές, αλλά μπορεί να θεωρηθεί κανείς ότι είναι ένα ευθύγραμμο τμήμα το οποίο τέμνει τον άξονα τοχή σε ένα σημείο. Ακριβώς από κάτω έχω ζωγραφίσει τον άξονα τον ψι και ένα βαγόνι. Άρα βλέπουμε ότι ο άξονας τον ψι αποτελεί ένα διακριτό χώρο. Το βαγόνι έχει μέγεθος, έχει διαστάσεις, έχει πράγματα. Εάν αυτά τα φέρουμε μεταξύ τους κοντά, τότε έχουμε δημιουργήσει μια αλληλεπίδραση. Έχουμε δημιουργήσει δηλαδή ένα πλαίσιο καταστάσεων. Αυτό το πλαίσιο καταστάσεων επιτρέπει να διερευνήσει κανείς το σημείο μνήμης. Μπορεί να το διαγράψει και να πάει λίγο παρακάτω. Μπορεί να διαγράψει το παρακάτω και να το πάει λίγο παραδόθε και πάει λέγοντας. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να παραλληλήσουμε αυτό το σύστημα του απλό με τον τρόπο σκέψης. Να πούμε ότι ο άξονας στον ψι αντιπροσωπεύει την αλληλεπίδραση που έχουμε με τον πραγματικό κόσμο, με τον φυσικό κόσμο. Και από αυτή την αλληλεπίδραση παίρνουμε μνήμες, τις οποίες τις περνάμε στο μυαλό μας και έτσι χτίζουμε τη συνείδηση. Θα πει κανείς, μα είναι δυνατόν τώρα η λειτουργία του κεφάλου να παρασταθεί με ένα τόσο απλό σύστημα? Μα ακριβώς αυτή είναι η ομορφιά της όλης υπόθεσης. Ότι δηλαδή ένα σύστημα που έχει 100 δισεκατομμύρια νευρώνες, 3 εκατομμύρια συνάψεις, για να μπορέσει κανείς να το συλλάβει, αυτή και η ομορφιά αυτής της απλότητας. Γιατί περιέχει και τη συγκεκριμένη και την αφηρημένη σκέψη, και τη διακριτή και τη συνεχή, και τον αισθητό κόσμο και τον κόσμο των ιδεών. Ας δούμε με ποιο τρόπο αυτό το σύστημα μπορεί να λύσει τα προβλήματα που βάλαμε προηγούμενα. Γιατί υπάρχουν προβλήματα τα οποία μόνο προσεγγιστικά μπορούν να λυθούν, δεδομένου ότι από το σημείο που βρίσκεται η ράβδος είναι αδύνατο να υπολογίσει κανείς το ακριβές σημείο στο οποίο βρίσκεται το βαγόνι. Μόνο προσεγγιστικά. Μπορεί η προσεγγιστική λύση να μας αρέσει και να είναι καλή. Αν δεν είναι καλή, χρειαζόμαστε περισσότερες πληροφορίες για να διορθώσουμε την προσέγγιση. Υπάρχουν όμως περιπτώσεις, φίλες και φίλοι, που δεν θέλουμε να κάνουμε κανένα προσδιορισμό με βάση ένα σημείο μνήμης. Ας δούμε τα παραδείγματα. Στο πρώτο παράδειγμα, ο Μανάβης είναι αδύνατο να βάλει 2 κιλά ντομάτες. Ο λόγος είναι ότι οι ντομάτες είναι διακριτές. Αν θεωρήσουμε ότι μία ντομάτα ζυγίζει κατά μέσο όρο 111 γραμμάρια, τότε θα χρειαστεί να βάλει 18 ντομάτες, θα βάλει περίπου 2 κιλά που κοστίζουν περίπου 2,80. Όμως ούτε αυτή η συναλλαγή μπορεί να διακυβερωθεί σωστά. Γιατί τα νομίσματα, το νόμισμα έχει συγκεκριμένες υποδιαιρέσεις. Συνεπώς, όλη αυτή η συναλλαγή θα τελειώσει με 0,28 λεπτά περισσότερα ή λιγότερα εις βάρος του καταναλωτή του Μανάβη. Συνήθως τελειώνει υπέρ του Μανάβη. Το επόμενο, ωστόσο, η λύση αυτή μας ικανοποιεί. Είναι απολύτως προσεγγιστική, δεν μας πειράζει στην καθημερινότητά μας, στην πράξη. Όλοι το γνωρίζετε ότι δεν μας νοιάζει. Αλλά να γυρίσω λίγο πίσω, αλλά να πω ότι αυτό εδώ το κομμάτι αντιπροσωπεύει τον αφηρημένο κόσμο. Τον κόσμο της συνέχειας, τον μαθηματικό κόσμο. Αυτό αντιπροσωπεύει τον πραγματικό κόσμο. Το λάθος γίνεται γιατί λύνουμε το πρόβλημα σε αυτό το κομμάτι. Το κόσμο των ιδεών πάμε να λύσουμε τις ντομάτες. Ασχέτως εάν μας αρέσει η προσέγγιση. Στο δίστημα του Αχιλλέα θα πρέπει κανείς να γνωρίζει αν ο χρόνος είναι συνεχής ή είναι διακριτός. Σήμερα δεν το γνωρίζουμε αν είναι συνεχής ή είναι διακριτός. Πιστεύουμε σύντομα να το μάθουμε αν είναι συνεχής ή είναι διακριτός. Ωστόσο, αν είναι συνεχής, 2 από τα προβλήματα του Ζήνωνα, 2 από τα παράδοξα φεύγουν. Αν είναι διακριτός, 2 άλλα φεύγουν. Ωστόσο, το ζήτημα είναι ότι με ποιο τρόπο συμβιβάζεται η διακριτή ύλη με το συνεχή χρόνο ή η διακριτή ύλη με το διακριτό χρόνο. Ας δούμε το παράδειγμα του Αχιλλέα. Ο Ζήνωνας λύνει αυτό το παράδειγμα στον άξονα των Χ, στον άξονα της αφηρημένης σκέψης, στον άξονα των ιδεών. Λέει λοιπόν ότι θα πρέπει ο Αχιλλέας να φύγει από εδώ και να πάει στη μέση της μέσης και μετά στη μέση της μέσης και στη μέση της μέσης. Άρα δεν θα φτάσει ποτέ. Πράγματι έχει δίκιο. Ποτέ δεν θα φτάσει. Αν τώρα βάλουμε και το συγκεκριμένη σκέψη, βάλουμε και τον κόσμο τον πραγματικό από κάτω, τότε θα δούμε μια διαφορετική λύση στο πρόβλημα. Θα φτάσει στη μέση της μέσης και στη μέση της μέσης και στη μέση της μέσης και φυσικά θα φτάσει και θα ξεπεράσει το στόχο
την ώρα που στον πραγματικό κόσμο θα φτάσει και θα τον ξεπεράσει και στον κόσμο τον μαθηματικό θα βρίσκεται από πίσω, θα έπεται. Εδώ θα προηγείται και εκεί θα έπεται. Εδώ είναι το παράδοξο. Χρειάζεται λοιπόν να γίνει μια διόρθωση. Χρειάζεται να γίνει ένα διορθωτικό άλμα. Και το διορθωτικό άλμα δεν μπορεί να γίνει στον πραγματικό κόσμο, γιατί ο πραγματικός κόσμος είναι εντροπικός, δεν μπορεί να γυρίσει πίσω. Άρα θα γίνει στο μαθηματικό κόσμο. Αυτή είναι η έννοια του ορίου. Το επόμενο πρόβλημα θεωρώ ότι είναι το πιο ενδιαφέρον. Έχει και δύσκολες, έχει και εύκολες απαντήσεις. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι okay, δεν υπάρχει Θεός, άρα δεν υπάρχει πρόβλημα. Σωστά. Θα μπορούσε κάποιος άλλος να πει ότι εντάξει, ο Θεός δεν χρειάζεται να είναι παντοδύναμος και πανίσχυρος που είναι, τα κάνει όλα, πάλι δεν υπάρχει πρόβλημα. Σωστά. Κάποιος τρίτος μπορεί να πει όχι, δεν είναι ο Θεός ο συγγραφέας του κακού. Ο συγγραφέας του κακού είναι ο άνθρωπος, ο οποίος χρησιμοποιεί την ελεύθερη βούλησή του με άσχημο τρόπο. Από όλες όμως τις λύσεις και τις περιπτώσεις, φίλες και φίλοι, η λιγότερο ικανοποιητική είναι να πει κανείς ότι δεν υπάρχει κακό. Και ο λόγος είναι ότι το κακό το βιώνουμε, το βλέπουμε. Φυσικές καταστροφές, προσωπικές εμπειρίες, περνάει μέσα από την αλληλεπίδρασή μας με το φυσικό κόσμο και φτάνει μέσα στο μυαλό μας. Συνειδητοποιούμε ότι υπάρχει κακό, ακόμη και αν δεν υπάρχει. Σε αυτές λοιπόν τις περιπτώσεις, ο τρόπος με τον οποίο αντιδρούμε είναι διαφορετικός και εξαρτάται από την ένταση των στιγμών οι οποίες υπάρχουν. Και θα έλεγα ότι υπάρχει ένα όργανο λίγο προς από τον υπόκαμπο που είναι το κέντρο της μνήμης, που λέγεται αμυγδάλα και αυτή είναι που φορτίζει με συνέστημα τις μνήμες μας. Έτσι λοιπόν η σκέψη μας άλλοτε είναι διερευνητική, άλλοτε είναι συγκινητική, άλλοτε είναι παρηγορητική, άλλοτε είναι συμπονετική. Έχει διάφορους τρόπους με τους οποίους αντιδρούμε. Υπάρχουν όμως, φίλες και φίλοι, περιπτώσεις κατά τις οποίες δεν θέλουμε να αυτοπροσδιοριστούμε με βάση ένα σημείο μνήμης. Θέλουμε να ακυρώσουμε το κακό και στη θέση του να βάλουμε το απόλυτο καλό. Έτσι όμως βλέπετε αυτόματα ότι δεν υπάρχει πλαίσιο καταστάσεων. Δεν υπάρχουν ούτε έτοιμες ούτε εύκολες απαντήσεις. Γιατί όλες οι απαντήσεις από εδώ και πέρα είναι στον αέρα. Βάλτε το βίντεο σας παρακαλώ. How many roads must a man walk down before you call him a man? How many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? Yes, and how many times must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, and how many years can a mountain exist before it is washed to the sea? Yes, and how many years can some people exist before they're allowed to be free? Yes, and how many times can a man turn his head and pretend that he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, and how many times must a man look up before he can see the sky? Yes, and how many ears must one man have before he can hear people cry? Yes, and how many deaths will it take till he knows that too many people have died? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing
in the wind. Το αφιερώνω στην πόλη μας.